Δεν δίνει ο Πολυχρόνης. Θα σεντράρει. Κάνει τη σέντρα. Για να δούμε. Κόγιας πατάει περιοχή. Για να δούμε. Vibrator ο Ισαάκ κάνει επέμβαση πάνω στη γραμμή. Δεύτερη επέμβαση δεν μπορεί. 1-0 ο Vibrator. Γκολ ο Vibrator και 1-0 το δεν είναι team. Vibrator. Ποιος ήταν? Vibrator είναι στο team Καρπούζης. Ποιος το έκανε ρε? Εμμανουηλίδης, σουτάρει, τρομερή επέμβαση. Τρίτη επέμβαση του Ποντούκη. Τρομερή επέμβαση. Έρχεται και στη Μίκρα. Παρόλη τη βροχή έχει γεμίσει η κερκίδα. Τζιμάνης κατεβάζει την μπάλα, θα δοκιμάσει το πόδι μακριά. Εκτελεί. 1-1 ο Τζιμάνης. Τρομερό γκολ, φυλάκι το σήμα για το team Καρπούζη. Εκτελεί τον Χάρη Ποτό με ένα τρομερό σουτ έξω από την περιοχή και τώρα ο Καρπούζης έχει ανέβει λίγο, έχει ανέβει. 1-1, γκολ από το 12ο λεπτό. Πολύ ωραίο σουτ του Τζιμάνη, ευθύβολο. Τζιμάνης ευθύβολος. Ο Ποτός έβγαλε 3 σουτ, δεν μπόρεσε και το τέταρτο. Εδώ πληρώνει 9-6 Madney, λέει Team Madney. 3-5 εδώ λέει Team Madney. 8-6 Madney λέει εδώ φίλος. Για να δούμε, όλοι πολύ Madney λένε, δεν τον πιστεύετε τον Καρπούζη. Μπήκε ο Καρπούζης και τώρα είναι αυτό που όλοι ζητούσαμε. Είδες, βλέπω λίγο μπροστά. Καρπούζης μπήκε, ποιος βγήκε δεν βλέπουμε. Εκεί γρήγορη ήταν η αλλαγή. Θέλω να δω τι θέση θα παίξει. Ταγκουνάκι τρομερό και ανοίγεται τώρα ο Γκέλης. Για να δούμε. 5-3, Γκέλης. Με το εξωτερικό τρομερή πάσα, Σταύρος. Θα τη δώσει δεξιά. Θα τη δώσει, τη δίνει. Καρπούζης. Μεγάλη ευκαιρία ο Καρπούζης. Τι κάνει ο Καρπούζης. Τι χάνει ο Καρπούζης. Έχει πέσει συντετριμένη όλη η ομάδα κάτω. Ο Χάρης ο Καρπούζης τον είχα παίξει anytime scorer. Δεν μπόρεσε να βάλει γκολ. Ο Τσόλος Σιμεώνε μπαίνει και τον αγκαλιάζει εκεί πέρα προκλητικός. Μπήκε ο Μάντνεϊ. Καρπούζης. Γιαλάκης με μια ραμπόνα. Όπα, εδώ υπάρχει πρόβλημα. Ο προπονητής Madney μετράει και λέει παραπάνω, ότι είναι 11. Ότι είναι 11 η μαύρη. 12 δηλαδή με τον πρωτοφύλακα. Βέβαια τον γκολ μπήκε όμως. Γιαννάκης Παπαδόπουλος. Το πες ρε σκύλε. Το πες ρε με τον μπράβο. Πληρώνουμε. Γιαννάκης Παπαδόπουλος 2-1. Όση ώρα ο Madney φωνάζει για το ότι η μαύρη είναι παίχτης παραπάνω. 1,5 ευρώ από το Σάικο. Ευχαριστούμε πολύ. Ανατροπή στο 20 λεπτό. Κάβαλος εδώ βλέπουμε. Κάποιες ανάσεις παίχτες και πάμε να δούμε να συνεχίσει το παιχνίδι. Ισαάκ Κουρτίδης με το out. Απίστευτο. Ο Καρπούζης πρέπει να κάνει δήλωση. Φωνάξει τον Καρπούζη να πάρει θέση. Φωνάξει τον Καρπούζη. Το μεταδίδουμε δεν εδώ. Υπάρχει βάρ. Το γκολ μέτρησε. Συνεχίζουμε. Έχει αδικηθεί ο Madney προφανώς γιατί ο Καρπούζης παίζει με παίχτη παραπάνω. Κάντε ομάδα να κερδίζετε και τους διαιτητές. Χάρη, μπες εσύ, μπες. 1-1 το σκορ. Ακυρώθηκε. Έχουμε βάρ στο φιλικό. Ο διαιτητής της αναμέτρησης παίρνει πάνω τα ενία Ορφέας και λέει ότι το γκολ δεν μετράει γιατί ο Καρπούζης πήγε να κλέψει, ήταν παραπάνω. 1-1. Πάνω στο Σταύρο τον Εμμανουηλίδη, τίποτα ο ρέφερι και φεύγει ο Σόχουντ. Ο Μπρέγκου τον κυνηγάει, τον καταπίνει, όχι. Για να δούμε ξανά ο Μπρέγκου όμως. Περνάει ο Σόχουντ. Τρομερός Χουντ. Τάκλιν μαγικό, ο διαιτητής τι λέει, σφυρίζει, έδωσε πέναλτι, ο Καρπούζης μπαίνει ο πρόεδρος μέσα με το όπλο. Έχει μπει μέσα στον αγωνιστικό χώρο, ο Σακαλάκης προσπαθεί εκεί να ηρεμήσει τα πράγματα, έρχεται και ο Χάρης ο Ποτός. Τρομερή ενέργεια του Μπρέγκου. Ο Μάντνη εκεί, κρατήστε με λέει, φωνάξτε την ασφάλεια. Φωνάξτε την ασφάλεια, έχουν ανάψει τα αίματα για τα καλά κυρίες και κύριοι. Κάρτα, βγαίνει πρώτη κάρτα στον Καρπούζη για διαμαρτυρία. Τα είχαμε πει αυτά πριν την έναρξη του παιχνιδιού. Θα πάρει και ο Madney και ο Καρπούζης κάρτα. Εδώ πολλές αγκαλιές όμως, μήπως είναι μιλημένοι. Πολλές αγκαλιές του Madney βλέπω εδώ πέρα. Τρομερός πριν τον Μπρέγκου. 5 μέτρα πίσω από τον Σόχουτ και τον έφτασε. Μαγικός Μανώλης Μπρέγκου. Εδώ ο Καρπούζης προσπαθεί να τον κρατήσουν πίσω. Ο Γιώργος ο Γκουντής παίρνει φόρο, ο Χολίδης του κάνει νόημα που θα σουτάρει. Γκουντής δεξιά, γκολ! 2-1 Team Madney. Γιώργος Γκουντής μετά από εύστοχο πέναλτι. Ο Χολίδης σωστά έδειξε μεριά, ο Ισάκου Κουρτίδης πήδηξε από την άλλη. Χειροκροτάει ηρωνικά ο Καρπούζης. Ο Μανουλίδης κάνει για ένα σουτ κοντράρι μπάλα στο Σακαλάκι. Όπα, Ντόρι! Ο Vibrator εξ επαφής δεν μπορεί να σκοράρει. Πολλές ευκαιρίες από το team Καρπούζης, αλλά οι παίκτες πάνε καροτσάκι του διαιτητή.
Ο Σόκουτ εκτός βάζεις, χτυπάει το Χολίδι. Καρπούζης εδώ έχει τρελαθεί, μπαίνει μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Η ασφάλεια εκεί κάνει νοήματα να ηρεμήσει λίγο τα πνεύματα, γιατί εντάξει δεν υπάρχει λόγος. Εδώ κάτι διαμαρτύρονται. Περιμένουμε όλο το σφύριγμα του διαιτητή. Ο Κόλιας εκτελεί. Όχι, αυτός δεν. Σε λάθος εστία 2-2 όμως. Απ' την άλλη βάζουμε γκολ. Πάει προς την κερκίδα ο Κόλιας. Λάθος πέναλτι εκτέλεσε, αλλά το έβαλε. Θα δώσει high five με όλους. Ένας έπεσε και κάτω. Πάει, κουράστηκε ο Κόγιας, έτοιμος για αλλαγή. Ναι, ο Κόγιας τώρα μετά από αυτό το sprint νομίζω ότι για να δούμε θα έχει αντοχές. Γυρνάει όμως εκεί, δες τον με σπριντάκι, ετοιμοπόλεμος. Περιμένουμε όλοι το σφύριγμα του Ορφέα για να με σταματήσει. Αλλά Πανέγκα! 2-2! Και πάει και για τη respect εκεί. Και Γιαλάκης, όλοι οι παίχτες πάνω στο ποτό. Ο ποτός δεν κατάφερε να απαντάει κρατήσει. ο Κόντες στο Σιμεώνε. Και τώρα είναι η σειρά του Καρπούζη να πικάρει το Μάντνε. Έχει μπει μέσα στον αγωνιστικό χώρο ο Καρπούζης, βλέπουμε εδώ. Παίρνει το αίμα του πίσω. Σηκώνει κεφάλι. Βρίσκει το vibrator. Ξεκάθαρο offside. Συνεχίζει όμως η φάση. Vibrator. Χάνει την μπάλα από τον Κουντί. Γκουντής εκεί απροσπέλαστος. Vibrator εκεί τον τραβάει λίγο. Κονίλο βλέπουμε με πόσο πάτος πάει. Τρομερή ποδιά του Κουντί. Εντάξει, τρώει μια σακούλα εκεί ο Κονίλο. Αλλά δεν πειράζει. Συμβαίνουν και στις καλύτερες οικογένειες. Εδώ ο Μάντνεϊ σηκώνει το Γιάννη τον Ταϊτζόγλου, ο οποίος θα είναι team Καρπούζη. Γιαννάκης, τρομερή παλιά, Σταύρος. Θα πατήσει περιοχή. Μπαίνει και ο Ντόρι. Τον βρίσκει ο Σταύρος. Ντόρι! Από κοντά 3-2! Ανατροπή στην ανατροπή. Ντόρι με ένα tap-in μετά την εξαιρετική σέντρα. Με σουβλάκι στο στόμα ο Καρπούζης πανηγυρίζει. Σταύρο Μανουλίδη και κάνει στον. Σκορ για ΑΕΚ Ολυμπιακός λένε. Μάκρη. Σκορ ΑΕΚ Ολυμπιακός. Εγώ νομίζω θα νικήσει η ΑΕΚ. Εγώ λέω ότι το παιχνίδι ξεκινάει από 1-1 σίγουρα. Στάθης Κορκοτίδης με τον donate. Ευχαριστούμε πολύ. Μπαμ Charity καλύτερο από το site με Charity λέει ο φίλος. Λάζαρος Παπαδόπουλος. Κάνει ένα σουτ. 3-3. Λάζαρος Παπαδόπουλος 3-3 και disrespect στον Ισαάκ τον Κουρτίδη. Λάζαρος Παπαδόπουλος, ο captain, ο δεύτερος captain της BAM, βγάζοντας προπρόσωπο τον πρώτο captain και προπονητή του σήμερα. 3-3 και πάμε για ένα ημίχρονο που θα αρχίσουμε από την αρχή. Γκέλης. Ο Ποτός είναι μέσα. Μπήκε ο Ποτός. Ναι, μπήκε μέσα ο Ποτός. Και τώρα κάνει ένα λάθος ο Ποτός εκεί παρακινδυνευμένο. Ο Γκουντής τελευταία στιγμή προλαβαίνει την μπάλα. Σόφτης κυνηγάει εκεί να πιέσει. Σακαλάκης πάει να κλέψει. Του κλέβει ο Σόφτης. Κονίλο! Γκόλο Κονίλο! Του είπα ότι άμα βάλει να το πανηγυρίσει στην κάμερα. Αφιέρωση Κονίλο. Έρχεται ο Κονίλο, έρχεται. Σε πίστεψα! Σε πίστεψα! Κονίλο και Team Καρπούζης 4-3. Τρομερό κλέψιμο αυτοθυσίας εκεί από το Σόφτσι. Και ο Κονίλο σμπρώχνει την μπάλα στο τέρμα. 4-3 προηγείται το Team Καρπούζης. Γιατί δεν παίζεις? Γιατί δεν παίζουν κορίτσια. Για να δούμε εδώ τη φάση. Φωνάζουν εκεί οι παίχτες του Μάντνεϊ για κάτι έδωσε ο πέναλτι. Ορφέας. Το σφυρίζει, κάτι σφύριξε, τι σφύριξε? Σφυρίζει πέναλτι για την ομάδα του Μάντνεϊ. Δεν αφήνει τον Καρπούζη να χαρεί, ο οποίος έχει βγει έξω από τα ρούχα του. Αγκαλιάζει εκεί ο Λόλος τον Ορφέα. Το λεπτό, Κρίς Κόγιας πάνω από την μπάλα. Απέναντί του ο Κουρτίδης, τρομερή απέκρουση. Απίστευτος Ισαάκ Κουρτίδης βγάζει το πέναλτι και όλοι οι παίχτες πάνε πάνω του. Ο κάπτεν πήρε την ευθύνη, δεν κατάφερε να σκοράρει. Ισαάκ Κουρτίδης και 4-3 προηγείται το Team Καρπούζης. Μαγική έπρα. Συνέχεια στο μάτσο ο Σόφτς έχει πάει εκεί να τον πιέσει. Σακαλάκι σε ένα ψαλιδάκι για να βγάλει την ομάδα του στην αντεπίθεση. Λάθος του Τζιμάνι. Λάθος του Τζιμάνι και τώρα ο Κόγιας πατάει περιοχή. Κρίς Κόγιας κάνει ένα σούτ, όχι. Τρομερός Ο Σταύρος. Σταύρος Εμμανουηλίδης καταφέρει να κρίσει την μπάλα πίσω. Ο Κόγιας όμως με ένα τάκλιν εκεί δολοφονικό ακόμα ένα. Για να δούμε. Σακαλάκης Σακαλάκης, εκτελεί. σούτο! Τρομερό τελείωμα. Σεντερφορίσιο 4-4. Σεντερφορίσιο τελείωμα από το Σακαλάκη και 4-4. Βαγγέλης Σακαλάκης στο 52ο
Έτσι, 52ο 52ο. λεπτό κάνει το 4-4. Και έχουμε τεράστιο donate από τον Ευτύχη Μπλέτσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Ευτύχη που μας παρακολουθεί. Καλή χρονιά με επιτυχία στην ομάδα. Σε ευρώ donate. Βγαίνει ο Κουρτίδης, καθαρίζει τη φάση. Ισαάκ Κουρτίδης μαγικός, πάει για MVP σήμερα. Έχει βγάλει πέναλτι, είναι εκεί που κάνει μόνο Κάβαλος. Μαρκάρει ο Μάντνεϊ. Και τώρα ο Μάντνεϊ κλέβει την μπάλα και γίνεται μπιφ με τον Ισαάκ τον Κουρτίδη. Έχει μπει Τάκλο Ταϊτζόγλου εκτός βάσης. Έχει μπει ο Μάντνεϊ μέσα και έχει κόψει. Ο την μπάλα. Ορφέας έχει χάσει τη διαχείριση του παιχνιδιού. Έχει πέσει ο Ταϊτζόγλου και σε μαρκάρισμα με τον Κουρτίδη. Γίνονται τα πάντα μέσα στο γήπεδο. Ο Κόγιας τάκλισε στο Σόφτσι χωρίς λόγο. Γίνεται χαμός. Ο Ορφέας πρέπει να έχει χάσει τη ροή. Διαιτητή, βάλε λίγο τάξη. Τάξη. Στον Ισάκ τον Κουρτίδη και αυτός μέσα για τον Μπούγια. Μπούγια καταπληκτικό κατέβασμα. Τίποτα λέει ο διαιτητής. Βρίσκει τον Ταϊτζόγλου. Ταϊτζόγλου περνάει σε τέταρτη τον Ταϊτζόγλου. Σκοτώνει τον Κουρτίδη. Εκτελεί τον Κουρτίδη και πανηγυρίζει με τον προπονητή του. 5-4. Γιάννης Ταϊτζόγλου και το Team Madney περνάει μπροστά. Τι δίνει ο διαιτητής? Η φάση θα ελεγχθεί στο βάρ γιατί υπάρχει χέρι του Μπούγια. Εδώ ο Σακαλάκης έχει διαπληκτισμό με τον Καρπούζη. Ευχαριστούμε τον Αρέντσι για το donate. Ο Σόφτς έχει βγει εκτός εαυτού. Βλέπετε τι γίνεται. Περνάει τάκλιν εκεί. Ποιος ήτανε? Ο Γιαννάκης ήτανε. Σόχουτ. Ξανά ο Γιαννάκης. Έχει βαλθεί τώρα, να παίξει μόνο άμυνα σήμερα. Ο Γιαννάκης πάλι. κλέβει την μπάλα. Το τέρμα είναι κενό. Είναι εκτός εστίας. Και δεν γυρνάει καν. Σταύρος. Ο Κουντής δεν γυρνάει καν πίσω. Σταύρος. Ο Κωνσταντάρας έκατσε τέρμα. Σταύρος. Μανώλης Κωνσταντάρας σαν άλλος μπουφών. Σώζει τη φάση. Και ο Σακαλάκης από τον γκολ. Σταύρος. Σταύρος Εμμανουηλίδης. 5-5. Ο Γκουντής δεν γύρισε ποτέ στο τέρμα του. Παράπονα από τον προπονητή του. Χάρη Τάσο. Ο Γκουντής έκανε βόλτα στην άλλη περιοχή, παιδιά. Ακόμα δεν έχει πατήσει περιοχή ο Γκουντής. Σιγά σιγά γυρνάει. Παίζει πάρα πολύ με το Σταύρο οι δυο τους. Ο Vibrator ζητάρει την μπάλα, λέει είμαι μόνος μου. Για να δούμε. Πατάει περιοχή. 3 εναντίον 1. Γιαννάκης. Τριπλάρει και το Γκουντή. Και σκοράρει τον γκολ. Πήγε να το κλέψει ο Τόρι, αλλά δεν πρόλαβε. 6-5. Team Καρπούζης με το Γιάννη τον Παπαδόπουλο να περνάει όποιον βρήκε μπροστά του. Δεν τον έχουμε δει ακόμα. Μπαίνει μέσα ο Ντόρι πάλι στην περιοχή. Ντόρι, πασάρει πολύ ωραία. Σόφτσις γκολ! 7-5! 7-5 το Team Καρπούζης με το Σόφτσι να αφιερώνει στην κερκίδα. Το έκανε ρε, το έκανε το σκυλί. Εδώ έχουν ένα meeting, μήπως μειώσει το χρόνο. Ο Καρπούζης λέει δεν σας βλέπω καν. Ήρεμος, πατάει περιοχή, σπάει πολύ ωραία. Την μπάλα γίνεται να γεμίσει περιοχή. Τρομερό γκολ του Ταϊτζόγλου, γκολ και 7-6. Γιάννης Ταϊτζόγλου. Δημήτρης Κεζανίδης, τι γίνεται εδώ, 7-5 Καρπ, τώρα μόλις 7-6 Madney και έχει πάρει φωτιά το μάτς. Παίρνει τα βήματα, πασάρει για τον Ταϊτζόγλου. Ταϊτζόγλου και αυτός πίσω. Σόχουτ απομακρύνει ο Κόγιας όμως. Ο Ξαάκ πήγε να κάνει μια μαγική επέμβαση, αλλά ο Σόχουτ βγάζει το 7-7. Γκολ για το Team Madney, 7-7 Σόχουτ και πάει να πανηγυρίσει με τον προπονητή του και κάνει και σουτ στον Καρπούζη. Δεν σ' ακούω λέει. Και αυτό θα ανάψει τα αίματα σίγουρα. Δεν το βλέπω να ξαναπέζει με τη φανέλα της Μπαμ. Η αλήθεια είναι. Η αλήθεια είναι η τελευταία αναμέτρηση. Αλλαγή παιχνιδιού μαγική από τον Ταϊτζόγλου για τον Ποτό. Για να δούμε για τον Νίκο η μπάλα. Νίκος πατάει περιοχή, περνάει πολύ ωραία. Αυτό είναι πέναλτι. Αυτό είναι πέναλτι. Άμα δεν το δώσει. Συνεχίζεται η φάση. Συνεχίζεται η φάση. 6 παίχτες εκεί πέρα της ομάδας του Madney. Λόλος! Γκολ! Δεν δίνει το πέναλτι, αλλά σκοράρει ο Λόλος και ο Μπούγια κουνάει μιξομάντιλα στο Team Καρπούζης. Έχει πάρει φωτιά το μάτσο. Ο Μπούγια ζητάει λευκή πετσέτα από τους αντίπαλους. Ο Κόγιας έχει πάρει το Λόλο, τον πηγαίνει μέχρι το κέντρο. Δεν δίνει πέναλτι ο Ορφέας, αλλά το 5 εναντίον 1 εδώ πέρα. Για να δούμε. Κάβαλος. Θα εκτελέσει. Εκτελεί ο Κουρνίδης. Το πιάνει και αυτό. Σκοράρει όμως. Ο Κόγιας. Αυτό που ζητούσε ο λαός. Ο κάπτεν στο τέλος βάζει γκολ και νομίζω τελειώνει το μάτς. Ο Καρπούζης είναι τετριμμένος εκεί πίσω στην άμυνά του. Ο Κόγιας βάζει φωτιά στην κερκίδα. Team Καρπούζης, Team Madney 7-9. Και μόλις νομίζω ότι βρήκαμε τον MVP της σημερινής αναμέτρησης. Κάπτεν. Τίποτα. Και εδώ το Team Καρπούζης κάνει σέντρα όμως και βγαίνει στην αντεπίθεση. Ο Σακαλάκης τρέχει να κόψει την μπάλα. Παίρνουν τα παιδάκια να μαρκάρουνε. Ο Γκουντής, μια απίστευτη επέμβαση
Απαραχωρεί κόρνερ και τα παιδάκια είναι αγκαλιά με τον Γιώργο τον Κουντή. Γρήγορη εκτέλεση σέντερα στον Καρπούζη. Πήγε να πιάσει τον ύπνο την ομάδα του Χάρη. Σφυρίζει ο Ορφέας, Κονίλο. Σουτάρει ο Γιώργος ο Κουντής, αποκρούει στο rebound. Το Κονίλο γκολ! 8-9. Παίρνει την μπάλα και τρέχει πίσω. Δεύτερο γκολ. Δεύτερο γκολ ο Κονίλο. Και πάει και πικάρει τον Γκόγια. Για να δούμε. Ο Μάντνεϊ φωνάζει ότι έχει λήξει ο αγώνας. Να δούμε αν έχει σφιγμό τώρα η team Καρπούζης. Και λήξη του παιχνιδιού. Μπαίνουν δύο παδί στο γήπεδο. Team Madney νικάει σε αυτό το charity game το Team Καρπούζης. Εξαιρετική εμφάνιση από την ομάδα του Madney που παρόλο που ήταν πίσω στο σκορ κατάφερε να περάσει μπροστά. Πολύ εριστική η ομάδα του Καρπούζη. Πάρα πολύ. Πολύ εριστική και το πλήρωσαν, εγώ θα πω. Ακριβώς. Το πλήρωσαν. Ο Madney εκεί πάλευε μόνος του, έκανε κάποιες αλλαγές και τώρα βλέπουμε όλοι οι παίχτες να είναι μία αγκαλιά. Πέρα από την πλάκα όμως, συγχαρητήρια στην ΠΑΜ, συγχαρητήρια στους δύο προέδρους. Ναι. Έτσι. Ξεκίνησαν μια ιδέα, μια ποδοσφαιρική ομάδα και έχουμε φτάσει σήμερα να γίνεται όλο αυτό. Ο πανζουλισμός εδώ πέρα με τα παιδιά, με όλους εσάς με τα donate. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.